Για να επεξεργαστούμε ένα σχέδιο που έχουμε ήδη δημιουργήσει, θα πρέπει αρχικά να ανοίξουμε την εφαρμογή του Sweet Home 3D. Μπορούμε να εκκινήσουμε την εφαρμογή του Sweet Home 3D είτε πατώντας διπλό κλικ στο εικονίδιο στην επιφάνεια εργασίας, είτε πληκτρολογώντας στο πλαίσιο αναζήτησης τα δύο πρώτα γράμματα της εφαρμογής. Στην κορυφή της λίστας θα δούμε την εφαρμογή του Sweet Home 3D και θα πατήσουμε το αριστερό πλήκτρο του ποντικού. Μετά το άνοιγμα της εφαρμογής θα πατήσουμε στο κουμπί μεγιστοποίηση, ώστε το παράθυρό της να καταλαμβάνει όλο το διαθέσιμο πλάτος και ύψος της οθόνης. Μπορούμε να εντοπίσουμε τα πρόσφατα σχέδια επιλέγοντας το μενού Αρχείο και δείχνοντας την επιλογή Άνοιγμα πρόσφατης οικίας. Διαφορετικά μπορούμε να εντοπίσουμε το σχέδιό μας στο δίσκο του υπολογιστή. Στο μενού Αρχείο θα επιλέξουμε την εντολή Άνοιγμα. Στο παράδειγμά μας θα δείξουμε στην επιφάνεια εργασίας, θα διπλοπατήσουμε στο φάκελο Sweet Home 3D και θα ανοίξουμε το αρχείο Αρχικό σχέδιο. Κοιτάζοντας την κάτωψη ενός σχεδίου ή ακόμα κοιτάζοντας την κάτω πλευρά, τη θέαση από ψηλά, είναι πάρα πολύ δύσκολο να εκτιμήσουμε τις αποστάσεις στα κενά δωμάτια. Και αυτό γιατί λείπουν τα σημεία αναφοράς. Η εισαγωγή παραθύρων και επίπλων σε ένα κενό δωμάτιο μπορεί σημαντικά να διευκολύνει την αξιολόγηση του σχεδίου, καθώς βελτιώνει την αντίληψη του χώρου. Ένα από τα πρώτα πράγματα που θα συζητηθούν πριν ξεκινήσει η οικοδόμηση του κτηρίου είναι να προσδιορίσετε τις θέσεις που θα μπουν οι πόρτες και τα παράθυρα, καθώς και οι διαστάσεις τους. Στην αριστερή πλευρά του παραθύρου θα δούμε τα έπιπλα. Υπάρχει μια ειδική κατηγορία επίπλων με την ένδειξη πόρτες και παράθυρα. Ωστόσο είναι πολύ σημαντικό να αλλάξουμε τον τρόπο εμφάνισης των επίπλων ώστε να διευκολύνουμε την εισαγωγή του στο σχέδιό μας. Θα επιλέξουμε το μενού Αρχείο. Θα εκτελέσουμε την εντολή Προτιμήσεις. Στο παράθυρο Προτιμήσεις και στην περιοχή Κατάλογος επίπλων θα επιλέξουμε λίστα έβρεσης. Θα πατήσουμε στο κουμπί Εντάξει. Με τις αλλαγές που κάναμε στις προτιμήσεις, παρατηρούμε ότι τα έπιπλα εμφανίζονται πλέον με μια μεγάλη εικόνα. Στην κατηγορία θα επιλέξουμε Πόρτες και παράθυρα. Θα παρατηρήσουμε ότι υπάρχει ένα μεγάλο πλήθος από πόρτες και παράθυρα που μπορούμε να ενσωματώσουμε στο σχέδιό μας. Για να προσθέσουμε το παράθυρο, θα μεγιστοποιήσουμε την κάτωψη. Κρατώντας πατημένο το πλήκτρο Ctrl και χρησιμοποιώντας τη ροδέλα του ποντικού, θα κάνουμε zoom στην περιοχή που θα προσθέσουμε το παράθυρο. Θα επιλέξουμε το δίφυλλο μικρό παράθυρο. Κρατώντας πατημένο το αριστερό πλήκτρο του ποντικού, θα μετακινήσουμε το παράθυρο στη θέση που επιθυμούμε. Μετακινώντας το παράθυρο, θα παρατηρήσουμε ότι δεξιά και αριστερά εμφανίζονται οι αποστάσεις του παραθύρου από τους τοίχους του δωματίου. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ δύσκολο να τοποθετήσουμε το παράθυρο στο κέντρο του τοίχου. Στο παράδειγμά μας θέλουμε το παράθυρο να έχει πλάτος 1,5 μέτρο και να βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο του τοίχου. Θα βεβαιωθούμε ότι στη γραμμή εργαλείων έχουμε επιλέξει το κουμπί Επιλογή αντικειμένων. Θα δείξουμε στο παράθυρο και θα διπλοπατήσουμε το αριστερό πλήκτρο του ποντικού. Στο παράθυρο Τροποποίηση επίπλων θα αλλάξουμε το πλάτος του παραθύρου σε 1,5. Θα πατήσουμε στο κουμπί Εντάξει. Για να μετακινήσουμε το παράθυρο ακριβώς στο κέντρο του τοίχου, θα χρησιμοποιήσουμε τις μετρήσεις. Στη γραμμή εργαλείων θα επιλέξουμε το κουμπί Δημιουργία διαστάσεων. Θα δείξουμε στο εσωτερικό μέρος του τοίχου και θα διπλοπατήσουμε το αριστερό πλήκτρο του ποντικού. Θα επεκτείνουμε τη μέτρηση.
Με μεγάλη προσοχή θα δημιουργήσουμε μια νέα μέτρηση από το άκρο της αρχικής μέτρησης. Κρατώντας πατημένο το αριστερό πλήκτρο του ποντικού, θα μετακινήσουμε το δείκτη προς τα δεξιά. Θα πατήσουμε το πλήκτρο Enter. Θα εισάγουμε τη μαθηματική έκφραση 4 δια 2 για να βρούμε το μέσο του τοίχου και θα αφαιρέσουμε το 1,5 δια 2, λαμβάνοντας υπόψη το πλάτος του παραθύρου. Θα πατήσουμε το πλήκτρο Enter και θα επεκτείνουμε τη μέτρηση. Στη γραμμή εργαλείων θα επιλέξουμε το κουμπί Επιλογή αντικειμένων. Θα επιλέξουμε το παράθυρο και θα ζουμάρουμε στην περιοχή. Χρησιμοποιώντας τα πλήκτρα βελών, θα μετακινήσουμε το παράθυρο πάνω στη μέτρηση. Το βήμα που απομένει είναι η τροποποίηση των ανοιγμάτων του παραθύρου, κάτι που θα βοηθήσει πολύ στην αξιολόγηση του σχεδίου. Έχοντας επιλεγμένο το κουμπί Επιλογή αντικειμένων, θα διπλοπατήσουμε στο παράθυρο. Στο παράθυρο Τροποποίηση επίπλων και στην περιοχή Μέγεθος, θα πατήσουμε στο κουμπί Τροποποίηση ανοιγμάτων. Θα ανοίξουμε τα φύλλα του παραθύρου. Θα πατήσουμε στο κουμπί Εντάξει και ξανά στο κουμπί Εντάξει. Εισάγοντας στο σχέδιό μας πόρτες, παράθυρα, μπαλκονόπορτες με ανοιχτά φύλλα, μπορούμε να δούμε ποια εμπόδια ενδεχομένως να περιορίσουν τη λειτουργικότητα του σχεδίου μας. Φανταστείτε για παράδειγμα ένα κρεβάτι πίσω από μια ανοιχτή μπαλκονόπορτα. Για οικονομία χρόνου θα συνεχίσουμε την εισαγωγή των υπόλοιπων παραθύρων χωρίς αυστηρές μετρήσεις. Στο παράδειγμά μας θέλουμε να εισάγουμε ακριβώς το ίδιο παράθυρο και στον τοίχο του άλλου δωματίου. Θα δείξουμε στο παράθυρο και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού που εμφανίζεται θα εκτελέσουμε την εντολή αντιγραφή. Δείχνοντας σε κάποιο σημείο του σχεδίου θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού που εμφανίζεται θα εκτελέσουμε την εντολή επικόλληση. Θα μετακινήσουμε το παράθυρο στη θέση που επιθυμούμε και προσεγγιστικά θα τοποθετήσουμε το παράθυρο στο κέντρο του δωματίου. Πριν προχωρήσουμε, θα πρέπει να αναφέρουμε ότι όλα τα παράθυρα δεν επιτρέπουν την τροποποίηση των ανοιγμάτων. Θα συνεχίσουμε με την εξώπορτα. Αν το πλήθος των επίπλων μας μπερδεύει, μπορούμε στην αναζήτηση να εισάγουμε το κριτήριο αναζήτησης. Θα εισάγουμε τα αρχικά γράμματα της λέξης εξώπορτα. Θα επιλέξουμε την εξώπορτα που επιθυμούμε. Κρατώντας πατημένο το αριστερό πλήκτρο του ποντικού, θα σύρουμε την εξώπορτα στο σχέδιό μας. Παρατηρούμε στην κάτωψη ότι η πόρτα ανοίγει από τα δεξιά προς τα αριστερά. Μπορούμε να αλλάξουμε τη φορά ανοίγματος της πόρτας διπλοπατώντας αυτήν. Στο παράθυρο Τροποποίηση επίπλων θα επιλέξουμε στην περιοχή Συντεταγμένες Καθρέπτισμα. Θα πατήσουμε στο κουμπί Τροποποίηση ανοιγμάτων. Θα ανοίξουμε την πόρτα. Θα πατήσουμε στο κουμπί Εντάξει και ξανά στο κουμπί Εντάξει. Η ακριβή θέση της πόρτας και το πλάτος της είναι ιδιαίτερα σημαντικά, καθώς στο αρχικό στάδιο του σχεδιασμού θα πρέπει να λάβετε υπόψη σας αν θα τοποθετήσετε κάποιο έπιπλο εισόδου πίσω από την πόρτα. Στα πίσω δωμάτια θα τοποθετήσουμε μπαλκονόπορτες. Στην αναζήτηση θα εισάγουμε τα πρώτα γράμματα της λέξης μπαλκονόπορτα. Θα επιλέξουμε τη δίφυλη μπαλκονόπορτα και θα τη σύρουμε στο σημείο που επιθυμούμε.
Θα δείξουμε στην μπαλκονόπορτα και θα διπλοπατήσουμε το αριστερό πλήκτρο του ποντικού. Στο παράθυρο τροποποίηση επίπλων και στην περιοχή μέγεθος θα αλλάξουμε το πλάτος σε 2 μέτρα. Θα αλλάξουμε το ύψος σε 2,20 και θα τροποποιήσουμε τα ανοίγματα. Θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει. Για να εισάγουμε μια μεγάλη μπαλκονόπορτα με πολλά φύλλα, μπορούμε να εργαστούμε ως εξής. Θα τοποθετήσουμε 2 φορές τη δίφυλλη μπαλκονόπορτα. Θα επιλέξουμε την πρώτη μπαλκονόπορτα και κρατώντας πατημένο το πλήκτρο Shift, θα επιλέξουμε και τη δεύτερη. Θα πατήσουμε δεξί κλικ σε μια επιλεγμένη μπαλκονόπορτα. Στο μενού που εμφανίζεται, θα επιλέξουμε ομαδοποίηση επίπλων. Ακριβώς κάτω από τη λίστα των επίπλων, παρατηρούμε τα έπιπλα που έχουμε εισάγει στο σχέδιό μας. Διπλοπατώντας ένα έπιπλο, μπορούμε να ανοίξουμε τις ιδιότητές του. Πατώντας μονό κλικ, μπορούμε να επιλέξουμε ένα συγκεκριμένο έπιπλο στο σχέδιό μας. Στο παράδειγμά μας θα διπλοπατήσουμε στην ομαδοποίηση του σχεδίου. Στην περιοχή μέγεθος θα αλλάξουμε το πλάτος της μπαλκονόπορτας σε 3 μέτρα. Θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει. Για να προσθέσουμε τις εσωτερικές πόρτες, θα εισάγουμε το κριτήριο αναζήτησης πόρτα. Θα σύρουμε την πόρτα στη θέση που επιθυμούμε. Θα τροποποιήσουμε τα ανοίγματα και τη φορά του ανοίγματος όπου απαιτείται. Το ιδανικό θα ήταν να χρησιμοποιούμε ακριβείς μετρήσεις για τις τοποθετήσεις των επίπλων στο χώρο του σπιτιού. Στο παράδειγμα μας παρατηρούμε ότι 2 πόρτες δεν έχουν τοποθετηθεί συμμετρικά. Μπορούμε να ευθυγραμμίσουμε τα έπιπλα ως εξής. Θα επιλέξουμε την πρώτη πόρτα. Κρατώντας πατημένο το πλήκτρο Shift, θα επιλέξουμε και τη δεύτερη πόρτα. Στο μενού έπιπλα, θα επιλέξουμε την εντολή ευθυγράμμιση στο πάνω μέρος. Στο τέλος θα προσθέσουμε το παράθυρο του μπάνιου. Στην αναζήτηση θα γράψουμε μικρό παράθυρο. Θα εντοπίσουμε στην κάτωψη το μπάνιο. Θα μετακινήσουμε το παράθυρο που επιθυμούμε στην πίσω πλευρά του μπάνιου. Θα διπλοπατήσουμε στο παράθυρο και στο παράθυρο τροποποίηση επίπλων θα αλλάξουμε το υψόμετρο του παραθύρου. Καλό είναι να δίνουμε στα έπιπλά μας ονόματα που θα επιτρέπουν το πιο εύκολο εντοπισμό τους. Στο παράδειγμά μας θα επιλέξουμε το δεύτερο παράθυρο και θα διπλοπατήσουμε σε αυτό. Θα αλλάξουμε το όνομά του σε μπροστινό αριστερό παράθυρο.
Εκτός από την κάτωψη, μπορούμε να δούμε το σχέδιό μας και στην τρισδιάστατη προβολή. Κρατώντας πατημένο το αριστερό πλήκτρο του ποντικού, μπορούμε να αλλάξουμε την οπτική γωνία. Χρησιμοποιώντας τη ροδέλα του ποντικού, μπορούμε να αυξήσουμε ή να μειώσουμε το zoom. Πατώντας δεξί κλικ στην προβολή, μπορούμε στο μενού επιλογών να εκτελέσουμε την εντολή «Επεξεργασία προβολής 3D». Μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα του εδάφους και του ουρανού, να αλλάξουμε τη φωτεινότητα και κάτι πολύ σημαντικό, να αλλάξουμε την αδιαφάνεια των τοίχων. Επιλέγοντας διαφανής και πατώντας το κουμπί «Εντάξει», μπορούμε να δούμε διαμέσου των τοίχων και να εκτιμήσουμε συνολικά το σχέδιό μας. Θα επαναφέρουμε την προκαθορισμένη τιμή. Εκτός από τη θέαση από ψηλά, η εφαρμογή επιτρέπει και την εικονική επίσκεψη. Πατώντας δεξί κλικ στην προβολή και επιλέγοντας εικονική επίσκεψη, ο χρήστης μεταφέρεται στο εσωτερικό του σπιτιού. Χρησιμοποιώντας το αριστερό πλήκτρο του ποντικού, μπορεί να αλλάξει την οπτική γωνία. Ενώ χρησιμοποιώντας τα πλήκτρα βελών, μπορεί να προχωρήσει μέσα στο σπίτι, λες και παίζει κάποιο τρισδιάστατο παιχνίδι. Πατώντας δεξί κλικ στην προβολή και επιλέγοντας επεξεργασία εικονικής επίσκεψης, μπορούμε να αλλάξουμε τις ιδιότητες της εικονικής επίσκεψης. Μπορούμε να αλλάξουμε το ύψος των ματιών και το εύρος του πεδίου. Στο παράδειγμά μας θα αλλάξουμε το εύρος του πεδίου σε 90 μοίρες. Χρησιμοποιώντας την εικονική επίσκεψη, θα δούμε στην κάτωψη μία κάμερα. Μπορούμε να μετακινήσουμε την κάμερα σε όποιο σημείο του σχεδίου επιθυμούμε.